Τραβάς βίντεο. Τι κάνεις? Τι κάνεις εσύ, μωρές? Μας ρώτησες άμα θέλουμε να μας το λύσεις. Είναι για καλό σκοπό. Για πού? Τι καλό σκοπό? Ναι, για καλό σκοπό. Τι? Θέλεις ποτό? Ναι, Θέλεις πού? ποτό? Μπράβο. Πού? Πού? Τι καλό σκοπό? Είναι βίντεο αυτό. Είναι βίντεο. Τι? Είναι βίντεο. Ναι. Θα το κόψεις και όχι θα το ενώσεις. Ναι. Αλήθεια, ναι. Δεν είναι τίποτα. Ξέρω. Πουρβουλάκι! Γεια σου, Ελίνα. Θα τα πούμε αύριο στο τηλέφωνο. Άλεξ ήταν κάπου τα μέσα. Α, 14 πλευρές. Σκοτεινή η γάτα. Είναι και σκοτεινή. Κάνε zoom out. Κοίτα. Μιου. Έχει ψαρώσει, Δεν είναι αυτό που μου δίνει και Ναι, δεν ναι, έχει ναι, φαγητό, ναι, ναι. ξέρω εγώ. Τι κάνεις? Είμαι αγχώνης τώρα κάθε φορά με τη φωτογραφική. Πανσέτα και... Βλέπω το περάβλιο να είναι. Άγιος ο Θεός. Να τραβάνε στα πράγματα να ξεχωρίσουν, να γίνει χαμός. Έχουν τόσο καιρό να κατέβουνε. Όλοι. Το λάθος που κάνεις στα πιτσοτίκια. Θα μαθαίνεις με τέτοια, άσε λάθος το μαθαίνεις. Δεν θα του δώσω μία, θα του δώσω δύο. Μαθαίνει αυτό. Αν την Παρασκευή το πρωί πήγαν να τα στείλουν εκεί. Δεν κατάλαβα τι είχε γίνει λοιπόν. Πώς πήγαινε.